Ο Ιατρικός Σύλλογος Αθηνών, ο μεγαλύτερος επιστημονικός σύλλογος της χώρας, είναι υπέρ της πρόληψης, δηλαδή υπέρ του να προλαμβάνουμε την ασθένεια από το να τη θεραπεύουμε. Όταν πρόκειται για τα παιδιά μας, ακόμα περισσότερο θεωρούμε ότι θα πρέπει μέσα από την ενημέρωση της πολιτείας, των συλλόγων, των γιατρών, οι γονείς να αναλάβουν τις δικές τους ευθύνες. Η μηνυγκίτιδα, μια νόσος, μια πάθηση η οποία μπορεί να προληφθεί εφόσον ο εμβολιασμός αποτελέσει την κινητήρια διαδικασία πρόληψης, μπορούμε να σώσουμε παιδικές ζωές. Η μηνυγκίτιδα είναι μια σπάνια νόσος, αφορά σε φλεγμονή των μηνύγκων του εγκεφάλου και του νοτιαίου μυελού, δηλαδή των μεμβρανών που περιβάλλουν τον εγκέφαλο και τον νοτιαίο μυελό. Τη φοβόμαστε γιατί ναι μεν είναι σπάνια, αλλά είναι πολύ επικίνδυνη νόσος για το παιδί που νοσεί και για την οικογένειά του. Οι επιπτώσεις μιας μηνυγκιτιδοκοκκικής λίμωξης είναι πολύ σοβαρές. Ακόμη και στα κράτη με προηγμένο σύστημα υγείας, το ποσοστό θνητότητας μπορεί να φτάσει μέχρι και στο 10,5%. Όσον αφορά τώρα στις επιπλοκές των ατόμων που έχουν επιζήσει από μηνυγκιτιδοκοκκική νόσο, το ποσοστό των ατόμων που έχουν επιζήσει από μηνυγκιτιδοκοκκική λίμωξη μπορεί να αγγίξει και το 20 με 30%. Οι ηλικίες που κινδυνεύουν περισσότερο είναι τα παιδιά από 0 έως 4 ετών, σε ποσοστό που αγγίζει το 47%. Τα παιδάκια δε κάτω του έτους έχουν μεγαλύτερο κίνδυνο να εμφανίσουν μηνυγκιτιδοκοκκική νόσο. Επίσης έχουμε μία έξαρση της μηνυγκίτιδας στις ηλικίες από 14-15, δηλαδή στην εφηβεία, μέχρι και στην νεαρή ενήλικο ζωή. Οι γονείς ρωτούν για το αν η μηνυγκίτιδα είναι σοβαρή, αν είναι συχνή, αν υπάρχει τρόπος να προληφθεί, τι θα πρέπει να προσέχουν οι ίδιοι στα παιδιά τους, ποια συμπτώματα θα πρέπει να τους ανησυχήσουν. Οι γονείς θα πρέπει να γνωρίζουν τα βασικά συμπτώματα της μηνυγκίτιδας, τα οποία πρέπει να τους κινητοποιήσουν να μιλήσουν με τον γιατρό τους. Τα συμπτώματα αυτά είναι υψηλός πυρετός, αυγενική δισκαμψία, εξάρτημα που δεν υποχωρεί μετά από πίεση με ένα ποτήρι. Ο καλύτερος τρόπος πρόληψης για τη μηνυγκίτιδα είναι ασφαλώς ο εμβολιασμός. Στους γονείς προτείνω να κάνουν τα ήδη υπάρχοντα εμβόλια, γιατί αυτά είναι που μπορούν να σώσουν τη ζωή των παιδιών τους και να τα προστατέψουν από τις επιπλοκές που μπορεί να δημιουργήσει η μηνυγκίτιδα στα ίδια τα παιδιά τους. Από τη στιγμή που ξεκίνησαν να γίνονται και να εφαρμόζονται προγράμματα εμβολιασμών κατά της μηνυγκίτιδος, σιγά σιγά είδαμε την εξαφάνιση, τη μείωση και μετά την εξαφάνιση των κρουσμάτων. Το να πλένει κανείς τα χέρια του και να εφαρμόζει συνθήκες υγιεινής στο σπίτι του και στη ζωή του είναι σημαντικό για να προλάβουμε τις λοιμώξεις. Αλλά στην περίπτωση της μηνυγκίτιδος δεν είναι καθόλου επαρκές. Εάν δεν εμβολιαστούμε, δεν προστατευόμαστε. Όσο αντισηπτικό και αν χρησιμοποιήσετε, δεν πρόκειται να εξαφανίσετε τη μηνυγκίτιδα. Μόνο αν εμβολιάσετε θα φύγει η μηνυγκίτιδα από τη ζωή μας. Σήμερα Παγκόσμια ημέρα κατά της μηνυγκίτιδας. Παιδίατροι από όλη την Ελλάδα και η Ένωση Ελευθεροεπαγγελματιών Παιδιάτρων είμαστε σύμμαχοι στον αγώνα αυτό κατά της μηνυγκίτιδας. Γονείς, φροντίστε να συμβουλευτείτε τους παιδιάτρους σας, ώστε να σας συμβουλεύσουν για το πώς μπορείτε να εξασφαλίσετε με τον εμβολιασμό, ο οποίος αποτελεί το καλύτερο προληπτικό μέσον για τη μηνυγκίτιδα, την υγεία των παιδιών σας.